Φίλες και φίλοι, γεια σας για ακόμα μια φορά εδώ από την ψηφιακή φωλέα. Σήμερα φιλοξενεί και πάλι τον Μιχάλη, τον Ιμπεσλίδη, τον οποίο ευχαριστώ που είναι και πάλι κοντά μου. Ευχαριστώ και τον Σταύρο, τον πατέρα του, που τον φέρνει εδώ στην ψηφιακή φωλέα. Για άλλη δουλειά ήρθαμε, κάνουμε μια πολύ καλή δουλειά, την οποία θα σας παρουσιάσουμε, πιστεύω, σύντομα, με πολλά τραγούδια και με πολλούς καλλιτέχνες, κυρίως εδώ τοπικούς. Παρ' όλα αυτά βρήκαμε ένα ομάλ, ένα ιδιόμορφο ομάλ που έγραψα πριν από κάποια χρόνια. Μας άρεσε, το παίξαμε έτσι λίγο και θέλουμε να σας το παρουσιάσουμε, να τα ακούσετε κι εσείς. Πάμε, Μιχάλη μου. Θα λέγω καιρό το είδα σε κεντέπινα αμόν το πουλιν εγώ σαν ψηλά επέτανα τα διακρόπα σε βρέσιν, τα διακρόπα σε βρέσιν. Σούμα το πάσε στο φως και τι τα λαίτσε εγώ είμαι ο γυρεύος. Θάλασσαν και λεμπρασίν, θάλασσαν και λεμπρασίν. Κίσα ευιατήν τόρμαν, φτεράκι στον ουρανό, να σας το πάει να παν. Κίσα ευιατήν τόρμαν, φτεράκι στον ουρανό,
σας τρόπα ενάπα. Να είστε καλά.